ταξίδι να έχουμε. Δύσκολες ώρες. Κυριακή 19 Σεπτεμβρίου 2015. Ξεκινάμε ένα ταξίδι με προορισμό την Εύβοια για ένα τρελό ψάρι. Τι ώρα είναι? Η ώρα είναι 5 παρά 4.30, 5 παρά 20. Η ώρα είναι 4.30. Είμαστε καθοδόν, είμαστε καλά. Έχουμε τους καφέδες μας, έχουμε τη μουσική μας, έχουμε την αυτοκινητάρα μας και οδεύουμε προς μια ωραία εκδρομή. Εδώ βλέπουμε το βρώμικο υλικό. Όλα καλά. Σε λίγο. Όλα καλά. Σε λίγο. Είμαστε καλά. Μισή ώρα είμαστε στο μέρος. Σε λίγο έχετε και εικόνα από τη γέφυρα της Χαλκίδας. See you. Της Χαλκίδας. Παντού. Είμαστε παντού. Είναι καλό. Ναι. Καλό. Όχι ρε μαλάκα. Όχι τόσο μικρό. Του γάμισε τη μάνα ρε πούστη. Όχι ρε πούστη τόσο μικρό. Κοίτα ρε, κοίτα βρε μπουρδέλο. Κοίτα. Γαμάτα χρώματα. Γαμάτα ρε φίλε, αλλά κρίμα ρε πούστη. Κρίμα. Κράτα το ρε, μην φύγεις άψε. Θα το κρατήσω γιατί, κοίτα εδώ. Όχι, αυτό είναι ξεκύλιασμα. Μαλάκα το ξεκύλιασε ρε. Δεν πρόκειται, δεν πρόκειται. Δηλαδή, άμα ήταν από στόμα. I'm all for, I'm all in, feel awesome, so bang bang, we matched up. I'm a two-tone rebel with my hand up to the sky. Got a 40 in my hand, I pour some out for those who died. Gray suit pants, never on fire.